με υλικό. Ενώ εσύ νιώθεις προστασία για 48 ώρες. Invisible for Black and White. Η νέα καινοτομία στα αποσμητικά από την Nivea. Παρουσιάζουμε την τελευταία εφεύρεση για την υγεία και την ομορφιά. Τα παπούτσια Step Gym, επιστημονικά σχεδιασμένα να βελτιώσουν την υγεία σας και να σας βοηθήσουν να αποκτήσετε το ιδανικό σώμα. Το μόνο που πρέπει να κάνετε με τα Step Gym είναι να περπατάτε και έτσι τονώνετε ολόκληρο το σώμα σας, σπίτι τα πόδια σας, ανασηκώνετε τους πλούτους και τις θερμίδες και κάνετε βάρος. Η ειδική εργονομικά σχεδιασμένη σόλα είναι τη σωστή στάση και αναπτύσσει από τους πόρους στη μέση και τα γόνατα. Step Gym, τα παπούτσια που σας ψηλώνουν και γυμνάζουν όλο το σώμα. Διατίθενται για γυναίκες μεγέθη 37, 38, 31